Σήμερα θα ξεκινήσουμε το κεφάλαιο 3 για το κυκλοφορικό σύστημα από το μάθημα της ανατομίας φυσιολογίας της γ' τάξης του ΕΠΑΛ. Το παρόν κεφάλαιο ανήκει στην ύλη για τις Πανελλήνιες. Αρχικά, θα βλέπουμε αποσπάσματα από το βιβλίο, τα οποία θα το οπτικοποιούμε ώστε να γίνεται πιο κατανοητή η ύλη. Ξεκινάμε λοιπόν το κεφάλαιό μας με την έννοια του κυκλοφορικού συστήματος. Το κυκλοφορικό σύστημα είναι ένα κλειστό σύστημα αγκίων, τα οποία αγκία ξεκινούν και καταλήγουν στην καρδιά. Μέσα σε αυτό το σύστημα κυκλοφορεί το αίμα. Τα αγκία θα δούμε πως αργότερα διακρίνονται σε αρτηρίες και φλέβες. Όπως βλέπουμε και στην εικόνα, είναι αρκετά απλοποιημένη η εκδοχή του κυκλοφορικού συστήματος, ώστε να κατανοήσουμε την έννοια του κλειστού συστήματος. Κλειστό, διότι όπως φαίνεται το αίμα που κυκλοφορεί μέσα σε αυτά τα αγκία δεν έρχεται σε επαφή με το εξωτερικό περιβάλλον και βρίσκεται πάντα στο εσωτερικό των αγκίων. Επίσης, φαίνεται ότι το κεντρικό όργανο σε αυτό το κλειστό σύστημα είναι η καρδιά, που βρίσκεται στο κέντρο. Είναι αυτή που, όπως θα δούμε, προωθεί το αίμα στην περιφέρεια και στη συνέχεια δέχεται το αίμα πάλι πίσω, ώστε να το ξαναπροωθήσει. Λειτουργεί δηλαδή σαν μία αντλία. Στην διπλανή εικόνα, ερχόμαστε λίγο πιο κοντά στο ρεαλιστικό μοντέλο, όπου φαίνεται ότι το κυκλοφορικό σύστημα είναι εκτεταμένο σε όλο το σώμα, ώστε το αίμα που προωθείται από την καρδιά να φτάνει στα πιο απομακρυσμένα άκρα και όργανα, με συνέπεια να αιματώνει κάθε κύτταρο του σώματος. Εφόσον καταλάβαμε το γενικό ρόλο του κυκλοφορικού συστήματος, τώρα θα ζουμάρουμε και θα εξηγήσουμε τη δομή του κεντρικού οργάνου της καρδιάς. Η καρδιά είναι ένας μυς που συσπάτει και χαλαρώνει ώστε να προωθήσει το αίμα. Έχει σχήμα ανάποδης τριγωνικής πυραμίδας, όπου όπως φαίνεται και στην εικόνα θα λέγαμε ότι η βάση της πυραμίδας είναι προς τα πάνω και η κορυφή είναι προς τα κάτω. Ανατομικά, η καρδιά βρίσκεται στον θώρακα, δηλαδή στην θωρακική κοιλότητα, πάνω από το διάφραγμα και ανάμεσα στους δύο πνεύμονες. Η καρδιά ωστόσο χωρίζεται σε 4 κοιλότητες, τους 2 κόλπους και τις 2 κοιλίες και διακρίνονται ανάλογα με την τοποθεσία τους, τον δεξιό κόλπο και την δεξιά κοιλία και τον αριστερό κόλπο και την αριστερή κοιλία. Οι 2 κόλποι δεν επικοινωνούν μεταξύ τους, όπως και οι 2 κοιλίες δεν επικοινωνούν μεταξύ τους. Αυτό που αποτρέπει την επικοινωνία είναι 2 διαφράγματα. Στην πρώτη περίπτωση των κόλπων είναι το μεσοκολπικό διάφραγμα, ενώ στην περίπτωση των κοιλιών είναι το μεσοκιλιακό διάφραγμα. Άρα, δεν επικοινωνούν όλες οι κοιλότητες μεταξύ τους. Κάποιες βρίσκονται σε απομόνωση από κάποιες άλλες, λόγω των διαφραγμάτων. Ακόμα, στην εικόνα είναι εμφανές ότι τα τυχώματα της καρδιάς δεν έχουν σε όλη τους την έκταση του ίδιο πάχος. Φαίνεται ότι το τύχωμα των κοιλιών είναι παχύτερο από αυτό των κόλπων και ιδιαίτερα το τύχωμα της αριστερής κοιλίας είναι παχύτερο όλων. Καθώς όπως θα δούμε και στη συνέχεια, το σημείο εκείνο δέχεται μεγάλες πιέσεις. Δηλαδή, ο μυς της καρδιάς στην αριστερή κοιλία δουλεύει περισσότερο από τους άλλους λόγω του αίματος που θέλει να προωθήσει. Είδαμε τις δομές εσωτερικά της καρδιάς και μιλήσαμε για τον περιορισμό της επικοινωνίας μεταξύ των κοιλιών και των κόλπων. Ωστόσο, κάποιες κοιλότητες της καρδιάς επικοινωνούν με άλλες, ώστε να ταξιδέψει το αίμα μέσα από αυτές. Ο δεξιός κόλπος επικοινωνεί με την δεξιά κοιλία και ο αριστερός κόλπος επικοινωνεί με την αριστερή κοιλία. Ας δούμε πρώτα την περίπτωση της δεξιάς πλευράς της καρδιάς. Ο δεξιός κόλπος επικοινωνεί με την δεξιά κοιλία μέσω ενός στομείου, μέσω ενός ανοίγματος δηλαδή, που λέγεται δεξιό κολποκιλιακό στόμιο. Αυτό το στόμιο φράσεται από μία δομή που λέγεται τριγλόχυνα βαλβίδα. Η βαλβίδα αυτή είναι μία πόρτα που φράσει το στόμιο, ώστε το αίμα να ρέει ρυθμικά από την μία κοιλότητα στην άλλη. Επίσης, ανοίγει μόνο από πάνω προς τα κάτω, ώστε να μην επιτρέπει στο αίμα να γυρίζει πίσω. Όπως θα δούμε φυσιολογικά, το αίμα ρέει πάντα μονόδρομα από την μία κοιλότητα στην άλλη, πάντα από τους κόλπους στις κοιλίες. Ποτέ το αντίστροφο, εκτός από παθολογικές περιπτώσεις. Η τριγλόχυνα βαλβίδα πήρε το όνομά της λόγω της δομής της, καθώς έχει 3 γλοχίνες, δηλαδή 3 πέταλα, τα οποία ανοίγουν και κλείνουν, επιτρέποντας το αίμα να ρέει από τον δεξιό κόλπο στην δεξιά κοιλία. Τώρα για την περίπτωση της αριστερής πλευράς της καρδιάς υπάρχει ίδια λογική.
Το αίμα ρέει από τον αριστερό κόλπο στην αριστερή κοιλία μέσω ενός ανοίγματος που λέγεται αριστερό κολποκιλιακό στόμιο, το οποίο φράσεται από μια διγλώχυνα βαλβίδα. Σε αυτήν την περίπτωση υπάρχουν 2 γλωχίνες αντί για 3. Επίσης, η βαλβίδα αυτή λέγεται και μετροειδής. Τώρα μπορεί να γεννηθεί εύλογα η απορία. Γιατί η δεξιά πλευρά έχει 3 γλωχίνες και η αριστερή 2? Η απάντηση είναι απλή. Αν παρατηρήσετε το σχήμα της καρδιάς, θα δείτε πως το αριστερό στόμιο είναι πιο μικρό συγκριτικά με το δεξιό. Έτσι, 2 γλωχίνες επαρκούν για να καλύψουν αυτή τη διάμετρο στην αριστερή πλευρά, ενώ στη δεξιά πλευρά χρειάζονται 3 γλωχίνες για να καλύψουν το δεξιό κολποκιλιακό στόμιο και να μην υπάρξει διαρροή του αίματος. Ακόμα, παρατηρούμε ότι υπάρχουν άλλες 2 δομές που δεν αναφέραμε. Οι δομές αυτές είναι τα ανοίγματα ώστε να προωθηθεί το αίμα έξω από την καρδιά. Στη δεξιά πλευρά έχουμε την πνευμονική βαλβίδα που θα προωθήσει το αίμα στους πνεύμονες ώστε το αίμα να οξυγονωθεί προτού ταξιδέψει στον οργανισμό. Στην αριστερή πλευρά έχουμε την αορτική βαλβίδα που θα προωθήσει το αίμα μέσω της αορτής στην περιφέρεια και θα αιματώσει όλα τα κύτταρα του σώματος. Και οι 2 αυτές βαλβίδες έχουν 3 γλωχίνες, δηλαδή είναι τριγλώχινες και ονομάζονται επίσης μυνοειδείς βαλβίδες. Τέλος, θα χρησιμοποιήσουμε ένα τρισδιάστατο μοντέλο της καρδιάς, ώστε να περιγράψουμε την πορεία του αίματος μέσα στο κυκλοφορικό σύστημα. Αυτός είναι ο δεξιός κόλπος και αυτή είναι η δεξιά κοιλία. Ας υποθέσουμε ότι το αίμα ξεκινά από τον δεξιό κόλπο. Τότε θα περάσει μέσω του δεξιού κολποκιλιακού στόμιου, το οποίο φράσεται από μια τριγλώχυνα βαλβίδα, στην δεξιά κοιλία. Από εκεί, μέσω της πνευμονικής αρτηρίας, η οποία φράσεται από την μυνοειδής βαλβίδα, η οποία έχει 3 γλωχίνες, το αίμα θα περάσει στους πνεύμονες για οξυγόνωση. Έπειτα, πάμε στην αριστερή πλευρά της καρδιάς, όπου εδώ βλέπουμε τον αριστερό κόλπο και εδώ βλέπουμε την αριστερή κοιλία. Το αίμα από τους πνεύμονες θα επιστρέψει στον αριστερό κόλπο, από που θα περάσει μέσω του αριστερού κολποκιλιακού στόμιου, το οποίο φράσεται από 2 γλωχίνες, θα περάσει στην αριστερή κοιλία. Από εκεί, το αίμα θα προωθηθεί μέσω της αορτικής βαλβίδας, που φράζεται από την μυνοειδής βαλβίδα και έχει 3 γλωχίνες, στην αορτή. Η καρδιά θεωρείται το κεντρικό όργανο του κυκλοφορικού συστήματος, καθώς λειτουργεί σαν αντλία, προωθώντας το αίμα μέσω των αγγείων σε κάθε κύτταρο του σώματος. Θα σταματήσουμε εδώ την ύλη του τρίτου κεφαλαίου από το μάθημα της ανατομίας. Σε επόμενο βίντεο θα συνεχίσουμε με τα αγγεία.